Το όνομα ενός επιφανούς ανθρώπου που συνδέεται έντονα με ένα μέρος μπορεί να προσδώσει σε αυτό το μέρος ιδιότητες που ξεπερνούν ακόμα και τη λογική. Ιδίως εάν αυτό το πρόσωπο έχει ιδιαίτερη ιστορική αξία από το έργο που έχει αφήσει πίσω του. Και ακόμα και σήμερα, η επιρροή αυτού του έργου επηρεάζει και διαμορφώνει την ανθρώπινη νόηση. Η Σαλαμίνα υπήρξε γενέτειρα τόσο του ονομαστού ομηρικού ήρωα Έαντα του Τελαμόνιου, όσο και του διάσημου τραγικού ποιητή Ευρυπίδη. Ο Ευρυπίδης έζησε τον 5ο αιώνα π.Χ. και υπήρξε ο τρίτος στη σειρά μετά τον Εσκύλο και τον Σοφοκλή, από τους λεγόμενους μεγάλους τραγικούς αρχαιότητας. Τα έργα του είναι η Μύδια, Κέτιδες, η Ιφηγένεια η Ενταύρης, η Ηλέκτρα, η Ιφηγένεια η Εναυλίδη και Βάκχε. Τα έργα του χαρακτηρίζονται από την αξεπέραστη ικανότητα σε ό,τι αφορά την περιγραφή των ανθρώπινων παθών, τη διάβγεια του ύφους, τη βαθιά στοχαστικότητα και την νεωτεριστική διάθεση. Ο Ευρυπίδης συνδέθηκε με ένα ιδιαίτερο μέρος στη Σαλαμίνα, με ένα σπήλαιο γνωστό σήμερα και ως το σπήλαιο του Ευρυπίδη. Το σπήλαιο είναι εντελώς αθέατο από την ακτή. Έχει στενότατη είσοδο ευρισκόμενη στην απότομη πλευρά ενός επιβλητικού ασβεστολιθικού όγκου σε υψόμετρο 115 μέτρων από την επιφάνεια της θάλασσας. Το φυσικό βραχώδες άνδυρο της εισόδου του, λουσμένο στο φως, δίνει την εντύπωση στον επισκέπτη ενός επίπεδου κυριολεκτικά μεταξύ ουρανού και γης, που προσφέρει μια εκπληκτική θέα προς τη θάλασσα και το φυσικό δασώδες τοπίο από Πεύκα. Η ανασκαφή του σπηλαίου του Ευρυπίδη πραγματοποιήθηκε από τον αναπληρωτή καθηγητή προϊστορικής αρχαιολογίας του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, Γιάννο Λόλο. Οι ανασκαφικές έρευνες διενεργήθηκαν κατά το χρονικό διάστημα μεταξύ 1994 και 1997 με τη συμμετοχή αρχαιολόγων, σπηλαιολόγων και φοιτητών αρχαιολογίας. Το όνομά του προέρχεται από τη φήμη που είχε αποκτήσει από τους αρχαίους χρόνους, ως το μέρος όπου ο θεατρικός συγγραφέας Ευρυπίδης ερχόταν για να γράψει τις τραγωδίες του. Το σπήλαιο έχει συνολικό μήκος 47 μέτρα και περιλαμβάνει 10 θαλάμους. Το εσωτερικό του χωρίζεται από ένα σταλαγμητικό παραπέτασμα σε 2 μέρη. Από ένα κατασκότεινο λαβύρινθο, από μικρούς θαλάμους με χαμηλή οροφή, διαδρόμους, σύριγγες και άπειρες κόγχες. Οι αρχαίοι συγγραφείς Φιλόχωρος και Σάτυρος περιέγραφαν τον Ευρυπίδη ως μισάνθρωπο που απέφευγε την κοινωνία και παραμόνευε σε μία σπηλιά. Ο Ρωμαίος συγγραφέας του 2ου αιώνα, Άϊλος Γέλιος, ισχυρίστηκε ότι είχε επισκεφτεί την απέσια και ζωφερή σπηλιά κατά τη διάρκεια της επίσκεψής του στην Ελλάδα. Τα ευρήματα που προέκυψαν κατά την αρχαιολογική σκαπάνη αποδεικνύουν τη διαφορετική χρήση του σπηλαίου σε όλη τη διάρκεια των 6 περιόδων της ελληνικής προϊστορίας και ιστορίας. Λίγα μέτρα πιο χαμηλά από το σπήλαιο του Ευρυπίδη βρίσκεται το ιερό του Διονύσου, που άκμασε κατά τους ελληνιστικούς χρόνους τον 3ο και 2ο αιώνα π.Χ. Τα ανασκαφικά ευρήματα τεκμηριώνουν το διονυσιακό χαρακτήρα του ιερού με εκείνου του Διονύσου. Μετά την καταστροφή του ιερού, η λατρεία του Διονύσου ασκήθηκε εντατικά στο σπήλαιο του Ευρυπίδη. Το σπήλαιο έχει χρησιμοποιηθεί ως λατρευτικός χώρος στη νεότερη και τελική νεολιθική περίοδο, ως χώρος ενταφιασμού στην ύστερη μικηναϊκή περίοδο, ως ησυχαστήριο τόπο έμπνευσης και ποιητικής δημιουργίας στην κλασική περίοδο, ως λατρευτικό άνδρο στην ελληνιστική και ρωμαϊκή περίοδο με ιδιαίτερη έγκλη στο ρωμαϊκό κόσμο και τελικά ως καταφύγιο και χώρος απόκρυψης θησαυρών την περίοδο της Φραγκοκρατίας.
Η ιστορική σύνδεση του σπηλαίου με τον Ευρυπίδη και η εναλλαγή χρήσης του χώρου έχουν δημιουργήσει μικρούς σύγχρονους μύθους που αφορούν κυρίως το σπήλαιο και όχι το χώρο του ιερού. Η χρήση του σπηλαίου σαν αποθηκευτικός χώρος ή κρυψώνα θησαυρών κατά τη Φραγκοκρατία δημιούργησε στο παρελθόν την περιέργεια πολλών να αναζητήσουν μήπως υπάρχει κάποιος ακόμα θησαυρός στο σπήλαιο. Φυσικά όλα αυτά πριν την ανασκαφή του. Όμως πέρα από την περιέργεια διάφορων κυνηγών θησαυρών, σε πιο πρόσφατα χρόνια υπήρξαν και φήμες που αναφέρουν για επίσκεψη στο χώρο από ομάδες ή άτομα που ασχολούνται με σατανισμό και μαγεία. Άλλες ιστορίες μιλούν ακόμα και για σύνδεση του σπηλαίου με πιο απομακρυσμένα σημεία της Σαλαμίνας, όπως ότι από το σπήλαιο του Ευρυπίδη μπορεί κάποιος να οδηγηθεί σχεδόν στην άλλη άκρη του νησιού μέσα από κάποιο στενό πέρασμα. Γενικά είναι ένας χώρος που πέρα από την εναλλαγή χρήσης του ανά τους αιώνες αποτέλεσε και ένα τόπο δύναμης, πλαισιώνοντας όλους εκείνους τους παράγοντες που αφορούσαν την επιλογή κάποιου μέρους ως ιερό στην ελληνική αρχαιότητα. Αυτό θα μπορούσε να είναι και ο λόγος που οι φήμες για άσκηση σκοτεινών τελετουργικών σε σύγχρονους καιρούς αφορούν την ενεργειακή εκμετάλλευση του χώρου από μεμονωμένα άτομα ή ομάδες. Από την άλλη όμως είναι και ένα μέρος που προσφέρει πολύ καλή απομόνωση σε όποιον θέλει να πράξει τέτοιου είδους τελετουργικά ή περιθωριακές δραστηριότητες που δεν έχουν σχέση με κάποια τελετή. Φυσικά όλα αυτά είναι συσχετισμένα με τις λεγόμενες θεωρίες που αφορούν τουλάχιστον θεωρητικά την έρευνα του παραφυσικού. Ο σκοπός μας είναι πάντα σε τι επίπεδο ισχύουν τα παραπάνω που αναφέραμε επιγραμματικά, αλλά φυσικά και ποια είναι τα αίτια που προκαλούν τις φήμες για ένα χώρο και ποιες είναι οι παράμετροι που δημιουργούν αυτή την εντύπωση ότι ένας χώρος είναι στοιχειωμένος, προσπαθώντας να δούμε τα πιθανά φυσικά αίτια και μη που δημιουργούν στο μυαλό των ανθρώπων την απόκοσμη άβρα του παραφυσικού για ένα χώρο. Τελικά τι ισχύει? Είναι το σπήλαιο του Ευρυπίδη κυριολεκτικά περιτριγυρισμένο από ενέργειες που έχουν συνείδηση? Υπάρχει κάτι που επηρεάζει ανάλογα τις συνθήκες που επικρατούν στο χώρο το άτομο που εισέρχεται ως επισκέπτης, και αυτό πάντα σύμφωνα με την ψυχοσωματική του κατάσταση εκείνη τη στιγμή? Υπάρχει κάποιο άειλο και αθέατο πέρασμα που συνδέει την πραγματικότητά μας με την πνευματική άβυσσο, ή ο χώρος λόγω της μορφολογίας του, της ιστορίας του και της θέσης του έχει τη δύναμη να επηρεάζει το ανθρώπινο μυαλό υπό προϋποθέσεις, και ίσως αυτός είναι ο λόγος που υπάρχουν και φήμες για ομάδες ή άτομα που προσπαθούν να το εκμεταλλευτούν ενεργειακά για δικούς τους λόγους. Έχουμε έρθει ειρηνικά εδώ πέρα σε αυτό το χώρο. Έχουμε έρθει με σεβασμό στην ιστορία του χώρου αυτού. Και έχουμε έρθει εδώ για να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις οι οποίες αφορούν για το τι έχει γίνει σε αυτόν εδώ το χώρο. Αυτός εδώ ο χώρος, αυτό το σπήλαιο, μας είπαν ότι ονομάζεται το σπήλαιο του Ευρυπίδη, έτσι το έχει ονομάσει ο κόσμος. Αυτό εδώ το σπήλαιο υποτίθεται ότι ήταν ιερό.
ιερό άνοικε στο Διόνυσο. Ήταν αφιερωμένο στον Θεό Διόνυσο, έτσι λέει η ιστορία. Αν υπάρχει εδώ κάποιος ή κάποια, ή γενικά κάποια παρουσία η οποία έχει σχέση με αυτό το χώρο και γνωρίζει, μπορεί με ένα ναι ή όχι να απαντήσει στις ερωτήσεις μας. Στα χέρια μας κρατούμε κάποια αντικείμενα τα οποία καταγράφουν ήχο και εικόνα. Μπορεί να ακουστεί σε αυτά τα αντικείμενα. Αυτό το μέρος ήταν αρχαίο, ήταν ιερό, ήταν αφιερωμένο σε κάποια θεότητα. Σε πολύ παλιά χρόνια ακούγεται ότι κατοικούσε εδώ Ερυχθόνιος. Ισχύει? Ένα μικρό τρέξιμο. Ένα μικρό τρέξιμο. Το άκουσα από τα δεξιά μου. Πίσω από τα δεξιά. Από εκεί, έξω. Αυτό το σπήλαιο γενικά έχει σχέση με τον Ερυχθόνιο. Αυτό το σπήλαιο είχε χρησιμοποιηθεί ως λιμέρι για λάφυρα. Εάν υπάρχει κάποια παρουσία η οποία μας ακούει ή μας βλέπει και τα δυο μαζί, μπορεί να έρθει και να χρησιμοποιήσει αυτό το αντικείμενο που δείχνω με το χέρι μου, που έχω ακουμπήσει το έδαφος, και κάθε φορά που είναι ναι σε κάποια ερώτησή μας, να έρθει να το επηρεάζει και να μπορεί να ανάβει τις λυχνίες όπως το κάνω εγώ. Παραλαμβάνω, κάθε φορά που επηρεάζει, όποιος είναι εδώ επηρεάζει τη συσκευή αυτή, είναι ναι για εμάς, στις ερωτήσεις που κάνουμε.
Πάλι να άκουσα κάτι. Πάλι να άκουσα κάτι. Νιώθω σαν να ακούω δραστηριότητα υπόκοφα. Δηλαδή, ούτε τα μικρόφωνα της κάμερας δεν πρέπει να το πιάω. Δηλαδή, ακούγεται σαν πατήματα, δεν ξέρω, μπορεί να είναι συστολή, διαστολή, δεν ξέρω τι μπορεί να είναι. Μπορεί να είναι και αυτό. Αλλά πριν αυτό το πράγμα που ακούστηκε ο βρυχυδμός, ο υπόκοφος, αποκλείεται να ήταν συστολή. Πόσο μου διαθέσεις. Επαναλαμβάνω, έχουμε έρθει ειρηνικά. Ήρθαμε ειρηνικά, θα φύγουμε. Ερχόμαστε με κάθε σεβασμό ως προς το χώρο. Εάν υπάρχει εδώ κάποια παρουσία η οποία έχει σχέση με το χώρο εδώ πέρα ή με το τι μπορεί να έχει γίνει εδώ πέρα, ας έρθει και ας πλησιάσει το άσπρο αντικείμενο και με κάποιο τρόπο να το επηρεάσει, όπως υποδείξαμε πριν, και να ανάψει όσες αντιληχνίες επιθυμεί. Κάθε φορά που θα το κάνει αυτό είναι ναι για εμάς. Έρχονται εδώ άνθρωποι και κάνουν τελετουργικά, κάνουν τελετές. Έχουν έρθει άνθρωποι εδώ πέρα και έχουν κάνει σατανιστικές τελετές μέσα στο σπηλαίο. Το σπήλαιο δεν είναι μεγάλο, αλλά αποτελείται από χώρους που οριοθετούνται από σταλαγμητικά χωρίσματα και η επικοινωνία μεταξύ τους γίνεται μέσω στενών περασμάτων που δεν επιτρέπουν την όρθια θέση του σώματος στο μεγαλύτερο μέρος των χώρων του. Αποφασίζουμε να αλλάξουμε θέση και από την νοτιοδυτική πλευρά μετακινούμαστε στο σημείο που κοιτάει βόρεια-ανατολικά. Υπόψη, μιας και έχουμε εδώ πέρα τη συσκευή μέσα στο σπήλαιο, είναι σχεδόν τέρμα αναμένο το κόκκινο, που σημαίνει ότι έχουμε πιο πολύ θετικό ιονισμό, άρα έχουμε σωματίδια που αιωρούνται στο χώρο. Αλλά είναι και ψιλοαναμένο το μπλε, που σημαίνει ότι έχουμε και ένα μέρος στο οποίο υπάρχει αρνητικός ιονισμός. Αρνητικά ιόντα. Το αφήνουμε εδώ έτσι ενδεικτικά. Το μπλε έσβησε πάντως ψηλό. Ναι, είναι έχουμε σωματίδια που αιωρούνται, πιο πολύ αναμένο το κόκκινο. Έχουν έρθει εδώ άνθρωποι και έχουν κάνει κάποιο είδους τελετουργικό, κάποια τελετή, η οποία έχει σχέση με τη σκοτεινή πλευρά. Τι είναι αυτό. Μέσα από το βάθος ακούστηκε. Σαν σύνδεσιμο. 2 φορές. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Εάν δεν είναι επιθυμητή παρουσία μας μέσα στο σπήλαιο, είτε ένας τύπος όπως θα κάνω εγώ με το χέρι μου, ή επηρεάζοντας αυτή τη συσκευή και φεύγουμε. Τα μαζεύουμε και φεύγουμε.
Εδώ είχε ακουστεί παλαιότερα ότι είχαν έρθει εδώ και είχαν κάνει τελετές. Υπάρχουν εδώ οντότητες οι οποίες έχουν σχέση με αυτές τις τελετές. Το ακούσατε? Όχι. Τρέξιμο πίσω. Τι λες? Σαν κάποιος να τρέχει. Είναι εδώ κάποια οντότητα που την έχουν εγκλωβίσει και χρειάζεται βοήθεια. Μετά από αρκετή ώρα και έχοντας κατανοήσει το φαινομενικά περίεργο παιχνίδι από τους υπόκοφους θορύβους εντός του σπηλαίου, που μπορούν να ερμηνευθούν πολύ εύκολα σε αρκετά σημεία και να αποδώσουμε την αιτία τους σε φυσικά αίτια, αποφασίζουμε να μετακινηθούμε στο πλάτωμα της σπηλιάς, ακριβώς έξω από την είσοδό της, για να συνεχίσουμε την έρευνά μας. Ήρθαμε εδώ ειρηνικά και με σεβασμό προς τον χώρο. Και θέλουμε να μάθουμε την ιστορία του χώρου. Μπορείτε να μας βοηθήσετε? Έχει σχέση αυτό το σπήλαιο με κάποιο τρόπο με τον Ευρυπίδη? Ερχόταν εδώ όντως Ευρυπίδης και έγραφε τα έργα του ή έβρισκε ηρεμία? Το σπήλαιο αυτό είχε χρησιμοποιηθεί ως ιερό. Άναψε. Άναψε. Και δεν πιάσε ένα. Έχουμε στη μακριά τώρα. Βλέπουμε ότι άναψε ένα από τα δύο φώτα τα οποία έχουμε αφήσει στο έδαφος. Για να επικυρώσουμε ότι το έκανε κάποιος από εσάς, αν μπορεί να ανάψει και το άλλο φως. Μπορεί να το κάνει. Είναι επιβεβαίωση ότι όντως το έκανε κάποια παρουσία ότι άναψε το φως κάποια παρουσία. Θέλουμε να το επιβεβαιώσουμε. Μπορεί να ανάψει ένα από τα δύο φώτα που έχουμε αριστερά και δεξιά ή να επηρεάσει το αντικείμενο το οποίο είναι στη μέση, το άσπρο αντικείμενο που έχει τις πολλές λιχνίες.
Αυτό το σπήλαιο ήταν ιερό αφιερωμένο στον Διόνυσο. Είχε χρησιμοποιηθεί από πειρατές αυτό το σπήλαιο. Δίνει την εντύπωση ότι παρότι αρχαίος χώρος και ιερός, είναι κενός τελείως. Δεν νομίζω να είναι κενός, απλά δεν θέλει να... Χάνουμε την ώρα μας εδώ πέρα, μήπως πρέπει να πάμε κάτω στο ιερό. Να πάμε εκεί πέρα που είναι το ιερό δηλαδή. Έχει γίνει εδώ κάποια αποτρόπαια πράξη από ανθρώπους. Ποιος είναι εδώ? Υπάρχει κάποιος εδώ που μας ακούει και μας βλέπει? Εάν υπάρχει κάποιος εδώ που μας ακούει και μας βλέπει, ας πει πόσα άτομα είμαστε εδώ πέρα αυτή τη στιγμή που κάνουμε ερωτήσεις. Μπορεί να μας πει πόσα άτομα είμαστε εδώ πέρα αυτή τη στιγμή που έχουμε έρθει. Εάν μας βλέπει κάποιος, ας επηρεάσει ένα από τα αντικείμενα που έχουμε αφήσει εκεί πέρα στην είσοδο. Ή να το πει καθαρά και να ακουστεί μέσα από τη συσκευή που παράγει το θόρυβο. Θέλετε να φύγουμε?
εντύπωση σαν να... Μετά και από την έρευνά μας στο Σπήλαιο, αποφασίσαμε να μετακινηθούμε προς το ιερό του Διονύσου, που βρίσκεται κάποια μέτρα πιο χαμηλά. Κατά τη διάρκεια παραμονής μας στο ιερό, δεν σημειώθηκε κάτι το αξιοπερίεργο και έτσι αποφασίσαμε να αποχωρήσουμε από το χώρο, με σκοπό να επανέλθουμε και να πραγματοποιήσουμε μια δεύτερη βραδινή έρευνα. Η δεύτερη βραδινή έρευνά μας θα ξεκινήσει με μια συνεδρία ITC στο πλάτωμα της εισόδου της Σπηλιάς, χρησιμοποιώντας ειδικό software που αντί να κάνει sweep σε ραδιοσυχνότητες θα σαρώνει ηχητικές βάσεις δεδομένων που αποτελούνται από φθόγκους στα αγγλικά που θα αναπαράγονται ανάποδα. Μπορείτε να περιγράψετε τι κρατάω στο αριστερό μου χέρι? Τι κρατάω στο αριστερό μου χέρι? Με τι μοιάζει? Είπε κάποιος? Ναι, το άκουσα. Με ένα ποτήρι. Η ανθρώπινη παρουσία εδώ πέρα γενικά σας ενοχλεί? Θέλετε την ησυχία σας? Ενοχλείται. Γενικά σας ενοχλεί φασαρία? Εδώ ερχόντουσαν και πειρατές? Έχει πεθάνει κάποιος άνθρωπος εδώ πέρα? Επαναλαμβάνω, ένα απλό ναι ή όχι στις ερωτήσεις είναι αρκετό. Έχει πεθάνει κάποιος άνθρωπος εδώ πέρα? Ναι. Ξεκάθαρο. Που έχουμε έρθει εδώ πέρα και κάνουμε τις ερωτήσεις. Πόσοι είμαστε σε αριθμό? Μπορείτε να μας το πείτε καθαρά να ακουστεί? Πόσοι είμαστε εμείς εδώ που έχουμε έρθει σε αριθμό? Παλιά εδώ σε αυτό το σημείο υπήρχε τρεχούμενο νερό? Υπήρχε εδώ πηγή που έρεε νερό? Μετά και από τη συνεδρία ITC ξεκίνησαμε μια σάρωση του χώρου με την κάμερα τρισδιάστατης απεικόνησης. Την ίδια στιγμή στα δεξιά της εισόδου της Σπηλιάς τοποθετήσαμε άλλη μια υπέρυθρη κάμερα, κοιτώντας το REM pod και το EMF-K2. Χρειάζεται να υπενθυμίσουμε ότι η απεικόνηση που μας δίνει στην οθόνη η 3DS κάμερα είναι ανάστροφη, δηλαδή αυτό που είναι στα δεξιά μας το δείχνει αριστερά και αυτό που είναι αριστερά μας το δείχνει δεξιά.
Συνεπώς, για την καλύτερη θέαση του βίντεο θα έχουμε αναστρέψει στο post-processing την εικόνα ώστε να μην δημιουργείται σύγχυση στο θεατή. Εκτός από αυτά τα δύο αντικείμενα που έχουμε αφήσει εκεί στο βράχο, μπορείς να εμφανιστείς και να σε δούμε μέσα από αυτή εδώ την οθόνη. Αν είναι κάποιος εδώ, ας εμφανιστεί. Να τον δούμε. Είναι κάποιος εδώ, σε αυτό εδώ το σπήλαιο? Πριν λίγη ώρα είχαμε την εντύπωση ότι ναι, σε αυτό εδώ το σημείο που βρισκόμαστε υπήρχε κάτι. Εσένα σε αναγνωρίζει κανονικά, Ανδρέα. Είναι κάποιος εδώ? Όποιος είναι, ας μη φοβηθεί. Ειρηνικά έχουμε έρθει. Δεν θέλω να πειράξουμε κανέναν, δεν θέλουμε να μας πειράξει κανείς. Εδώ στα δεξιά. Σε βλέπουμε. Εδώ στα δεξιά. Σε βλέπουμε. Εξαφανίστηκε. Σαν να μετακινήθηκε δεξιά-αριστερά. Κρύβεσαι, δεν υπάρχει κάποιος λόγος. Ξαναεμφανίσου. Να σε ξαναδούμε πάλι από αυτή εδώ την οθόνη. Επαναλαμβάνω, δεν ήρθαμε να πειράξουμε κάποιον, Κάποιες ερωτήσεις για την ιστορία αυτού του μέρους θέλουμε να κάνουμε. Και για το τι μπορεί να έχει γίνει σε αυτόν εδώ το χώρο. Ξαναεμφανίστηκε. Καλησπέρα. Σε βλέπω σαν να είσαι μπορείς, εάν μας βλέπεις ή μας ακούς, αν θες μπορείς να μετακινήσεις τα άκρα σου, τα πάνω άκρα σου πάνω κάτω και να μας υποδηλώσεις ότι όντως μας ακούς και μας βλέπεις.
Τα πάνω σου άκρα σήκωσέ τα προς τα πάνω. Αυτό μας υποδηλώνει ότι μας ακούς και μας βλέπεις. Να το καταλάβουμε ότι όντως συμβαίνει αυτό το πράγμα. Ξαναεμφανίστηκε. Καλησπέρα. Σε βλέπω σαν να είσαι μπορείς, εάν μας βλέπεις ή μας ακούς, αν θες μπορείς να μετακινήσεις τα άκρα σου, τα πάνω άκρα σου πάνω κάτω και να μας υποδηλώσεις ότι όντως μας ακούς και μας βλέπεις. Τα πάνω σου άκρα σήκωσέ τα προς τα πάνω. Αυτό μας υποδηλώνει ότι μας ακούς και μας βλέπεις. Να το καταλάβουμε ότι όντως συμβαίνει αυτό το πράγμα. Το έκανε και εξαφανίστηκε. Ξαναεμφανίσου πάλι. Εμείς κάποιες ερωτήσεις θέλω να κάνουμε για το χώρο. Μετά και από το πλάτωμα του σπηλαίου, αποφασίσαμε να μεταβούμε στο χώρο του κάποτε ιερού για να συνεχίσουμε την έρευνά μας. Είναι εδώ κάποια οντότητα σε αυτό εδώ το χώρο που ήταν κάποτε ιερό? Αυτό το μέρος ήταν ιερό στην αρχαιότητα, έτσι δεν είναι?
Πού ήταν αφιερωμένο αυτό το ιερό? Ήταν αφιερωμένο σε κάποια θεότητα που λάτρευαν οι άνθρωποι τότε? Σε ποια θεότητα ήταν αφιερωμένο αυτό το ιερό, αυτό το κάποτε ιερό, σε ποια θεότητα ήταν αφιερωμένο? Είναι κάποιος εδώ που θα ήθελε να εμφανιστεί μπροστά από αυτή εδώ τη συσκευή που κρατάω στα χέρια μου και να το δούμε? Το φαίνεται ο Ανδρέας. Κάτι μας... Περιτριγυρίζει. Ναι. Είστε πάνω από ένα, είστε πάνω από δύο. Ας πούμε, αν είστε πολλοί, εμφανιστείτε δύο ταυτόχρονα. Εμφανιστείτε δύο ταυτόχρονα, αν είστε πολλοί. Εμφανιστήκανε. Δύο. Αριστερά και δεξιά εδώ στο μονοπάτι. Και τώρα έχει μείνει ο ένας. Σε βλέπουμε. Σε βλέπουμε μέσα από αυτή εδώ την οθόνη. Έχει σχέση με αυτόν εδώ το χώρο? Εμφανιστήκανε. Δύο. Αριστερά και δεξιά εδώ στο μονοπάτι. Και τώρα έχει μείνει ο ένας. Σε βλέπουμε. Σε βλέπουμε μέσα από αυτή εδώ την οθόνη. Έχει σχέση με αυτόν εδώ το χώρο? Εξαφανίστηκε. Σαν να πήδηξε προς τα πάνω. Ναι. Ας έρθει κάποιος από εσάς και ας επηρεάσει το αντικείμενο με την πράσινη λιχνία, να ανάψει όσες από τις λιχνίες επιθυμεί. Σαν να είναι εξαπλωμένος εδώ στο μονοπάτι. Εδώ πέρα δεξιά μας. Ακριβώς μπροστά μας, εκεί. Στα μηχανήματα. Ναι. Κάνε το αντικείμενο με την πράσινη λιχνία να ανάψει.
Να ανάψουν όσες από τις λιχνίες επιθυμείς. Προσπάθησέ το. Ή σήκωσε ένα από τα δύο σου χέρια ψηλά. Αυτό που σε βολεύει εσένα καλύτερα. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο δηλώνεις την παρουσία σου εδώ στο χώρο. Τι είσαι εδώ. Και μας βλέπεις και μας ακούς. Εξαφανίστηκε. Απλά γίνεται ένα παιχνίδι τώρα. Μας παρακολουθείτε, προσπαθείτε να δείτε τι κάνουμε, για ποιο λόγο είμαστε εδώ, ή απλά είστε αδιάφοροι, αδιαφορείτε. Μπορεί κάποιος από εσάς να κάνει έναν θόρυβο, έναν θόρυβο που μπορούμε να τον ακούσουμε. Οι χώροι, μεγάλοι ή μικροί, που είναι συνδεδεμένοι με ιστορία που εκτείνεται μέχρι την αρχαιότητα και με τη χρήση τους να διαφοροποιείται από εποχή σε εποχή, με την ανθρώπινη παρουσία ενεργή ανά τους αιώνες, πάντα θα έχουν μια σημαντική θέση στις κοινωνίες των ανθρώπων. Το σπήλαιο και ο χώρος του ιερού είναι μια ακόμα τοποθεσία που έχει εκείνα τα μοτίβα που δημιουργούνται στην έρευνα του παραφυσικού, όπως τα έχουμε ορίσει από παλαιότερες έρευνές μας. Ο χώρος του σπηλαίου εσωτερικά έχει εκείνα τα φυσικά χαρακτηριστικά αναπερίπτωση, ανάλογα την κατάσταση και το άτομο που εισέρχεται ως επισκέπτης, να δημιουργήσει την εντύπωση έστω και φαινομενικά ότι κάτι συμβαίνει πέρα του ορατού και φυσικού, χωρίς αυτό όμως να είναι απόλυτο και να αποκλείεται η εκδήλωση οριακών φαινομένων.
Το εάν κάποιοι έχουν προσπαθήσει να εκμεταλλευτούν γενικότερα τους χώρους του σπηλαίου και του ιερού για να πραγματοποιήσουν τελετές ή να ασκήσουν κάτι περίεργο που αφορά περιθωριακές δραστηριότητες σε πρόσφατα χρόνια, η απάντηση είναι και ναι και όχι. Και αυτό αφορά τη σοβαρότητα που μπορεί να υπήρχε πίσω από αυτές τις πράξεις και πόσο σημασία είχαν για να επηρεάσουν το χώρο. Τελικά το σπήλαιο του Ευρυπίδη και το ιερό είναι στοιχειωμένα με την κλασική έννοια του όρου όχι. Είναι μακριά από αυτή την ερμηνεία, με τον κλασικό τρόπο και ορισμό που έχει ακούσει και δίνει ο μέσος άνθρωπος. Αυτό σημαίνει ότι χρειάζεται μια διαφορετική προσέγγιση και ένα διαφορετικό τρόπο που να συνδυάζει διαφορετικές μεθόδους που δεν απαντούν στις κλασικές μεθόδους της έρευνας του παραφυσικού. Και εμείς, στο The After Dark Project, αυτό είναι που εξελίσσουμε και πράττουμε. Η πορεία μας οδηγεί σε ένα ακόμα χώρο που είναι συνδεδεμένος με την αρχαιότητα.